Βρισκόμαστε στην Ελληνική Συλλογή, δίπλα από αυτή τη μεγάλη διαστάσια αλληγορική σύνθεση του 19ου αιώνα, Αναγεννημένη Ελλάδα. Αποδίδεται στον Θεόδωρο Βριζάκη, τον Έλληνα καλλιτέχνη που θεωρείται η ηγετική μορφή της ελληνικής ιστορικής ζωγραφικής. Ο Βριζάκης ήταν γιος ήρωα της Ελληνικής Επανάστασης του 1821, κατά την οποία οι Έλληνες αποδεσμεύτηκαν από 400 χρόνια Οθωμανικής κατοχής. Ορφανός από πατέρα, στάθηκε με υποτροφία στο Μόναχο για να σπουδάσει στο Πανελλήνιο Σχολείο που είχε ιδρύσει ο βασιλιάς της Βαυαρίας, Λούντβιχ I, και μετέπειτα ως ταλαντούχος καλλιτέχνης, συνέχισε τις σπουδές του στην Ακαδημία Καλών Τεχνών του Μονάχου. Έστησε στη Βαυαρική πρωτεύουσα μέχρι και το τέλος της ζωής του, ζωγραφίζοντας συνθέσεις εμπνευσμένες από την Ελληνική Επανάσταση, πολλές εκ των οποίων απεικονίζουν ελληνικά τοπία και όμορφες ενδυμασίες που συναντούσε στα ταξίδια του στην πατρίδα, όπως και η Αναγεννημένη Ελλάδα. Στην Αναγεννημένη Ελλάδα υπάρχουν πολλά στοιχεία που αναφέρονται σε μια εξωτερικευμένη σύνδεση του σύγχρονου και του αρχαίου ελληνικού κόσμου μέσα από το πλαίσιο του έντονου φιλελληνισμού που διατρέχει εκείνη την εποχή τη Δυτική Ευρώπη. Η επιβλητική γυναικεία μορφή με φόντ την Ακρόπολη φέρει μια επίσημη και εντυμένη φορεσιά της Αττικής, ενώ τα χαρακτηριστικά του προσώπου της παραπέμπουν σε απεικονίσεις της θεάς Αθηνάς, η θεά της Σοφίας, η προστάτηδα της πόλης της Αθήνας. Το σύμβολό της, το δέντρο ηλιάς, είναι τοποθετημένο δίπλα στη μορφή, ενώ η λαμπερή ανατολή του ηλίου που προβάλλει πίσω από την Ακρόπολη και ο χώρος των Φουστινελάδων συμβολίζουν την αναγέννηση του ένδοξου ελληνικού παρελθόντος.